για πολλά χρόνια μαζί. Τώρα αυτός ο φίλος μου δεν μπορεί να σας μιλήσει, επειδή μιλάμε μέσω Snapchat και δεν γίνεται, αλλά μπορώ να σας λέω εγώ τι λέει. Για πες. Λέει τι κάνετε παιδιά, είστε καλά. Τώρα τι να κάνουμε. Τι κάνουμε. Παιδιά τώρα πάμε να κοιμηθούμε. Οπα, τα κρεβάτια μας, παιδιά ξέχασα. Μου είναι εδώ. Τι δεν σας αρέσει. Γεια σου. Ποιος είναι. Ρε κλείστον. Αν μπορεί να μπει στην ομάδα. Και αυτός λέει αν μπορεί να μπει στην ομάδα. Ρε όχι. Κάντε τον μπαν. Παιδιά τώρα θα κάνουμε μπαν αυτόν εδώ και είμαστε στο σπίτι. Ρε κάντε τον μπαν. Ναι, αλλά κάντε τον μπαν. Λέει, αυτός παιδιά λέει, είναι πολύ καλός και είναι πολύ καλός player. Όχι, τον κάντε τον μπαν. Ρε. Α, μπράβο. Παιδιά, τώρα η πόρτα, η κολόπορτα δεν ανοίγει. Έλα. Και εμείς τώρα πάμε να κοιμηθούμε. Ούψ, όχι. Αυτό το κρεβάτι δεν με βολεύει, Στέρι. Ούτε αυτό. Παιδιά, δεν με βολεύει κανένα κρεβάτι. Πού να κοιμηθώ, θα κοιμηθώ με το φίλο μου τον Στέρι. Παιδιά, εμείς τώρα κοιμόμαστε. Παιδιά, κοιμηθήκαμε. Τώρα πάμε να πιούμε τον καφέ μας. Πάμε να πιούμε καφέ. Έχω ξυπνήσει. Πού είναι η κουζίνα. Πού είναι η κουζίνα. Ανάτι η κουζίνα. Για να καφές. Πάμε έξω. Της Λαμπορκίνη μας πάμε. Και... Κοιτάξτε, κι εγώ μπορώ, αλλά τώρα θα πάμε με τη δικιά του. Πήγαινε μέσα στο λόμπι. Μπράβο. Εγώ πάω εδώ. Εδώ πέρα, εγώ πήδηξα. Πάμε εδώ. Πάμε. Για κανένας δεν δουλεύει εδώ, γι' αυτό πάμε να πάρουμε μόνοι μας.
Περιμένετε να παραγγείλω κι εγώ. Θέλω banana ice cream, 8 nuggets και αυτό το χυμό. Γεια!